Καλησπέρα παιδες, Άρης από Greek Smartphone Community και πάλι, και σήμερα σας έχω άλλο ένα δυνατό συγκριτικό, ένα Mi 11 Ultra με ένα Vivo X70 Pro Plus. Πριν μπούμε στο συγκριτικό, κάντε μια εγγραφή, δείτε καλά το βίντεο και γράψτε μου ένα σχόλιο στο τέλος και πείτε μου ποιος σας αρέσει πιο πολύ. Λοιπόν, πάμε γρήγορα. Πάμε για μέρα. Φωτογραφίες με φως, αρκετό, όλα είναι καλά σε αυτό το σημείο, μικρές οι διαφορές μόνο στο χρωματικό σημείο. Το Vivo είναι λίγο πιο έντονο, κατά τα άλλα πολύ καθαρές και οι δύο, οπότε πάμε παρακάτω. Εδώ λίγο το Mi 11 Ultra φαίνεται σαν να έχει χάσει λίγο το χρώμα, σαν να είναι λίγο ξεθοριασμένο. Σε θέμα λεπτομέρειας βλέπετε εδώ στο δέντρο και τα δύο είναι πάρα πολύ καλά, δεν έχουν διαφορές, είναι δύσκολο τη μέρα να βρεις διαφορές σε τέτοια κινητά. Εδώ όμως έχουμε μάκρο, που στο μάκρο το Mi 11 Ultra δεν έχει καλό close focus και θολώνει, ενώ το Vivo X70 Pro Plus έχει καλύτερο focus λόγω λογισμικού. Η Xiaomi εκεί πέρα θέλει λίγο φτιάξιμο. Μετά το Mi 10 Ultra που έχει το close focus, στο Mi 11 Ultra δεν το βάλε. Κακός. Εδώ μία επί 10 zoom, καλύτερη, πιο sharp του Mi 11 Ultra, γιατί εντάξει, το Mi 11 Ultra έχει 48 τηλεσκοπικό φακό, ενώ το Vivo X70 Pro Plus έχει 8 OmniVision, οπότε αρκετά καλά τα πήγε σε αυτό το σημείο ο μικρός ο φακός. Έβγαλε και λίγο θόρυβο εδώ, δεν πειράζει, ok. Είναι δύσκολο το zoom. Εδώ. Λοιπόν, εδώ οι διαφορές δεν είναι μεγάλες, παρά βλέπετε εδώ στο ELV που γράφει ότι έχει χάσει τη λεπτομέρεια του λόγω σκιάς, μαύρο δηλαδή, δεν έχει πέσει φως εδώ, ενώ εδώ στο Vivo X70 Pro Plus έχει φως και το ξεχωρίζεις. Κατά τα άλλα, από θέμα λεπτομέρειες και καθαρές, και οι δύο με ανεβασμένες σκιές του Vivo, όπως είναι το κλασικό του στυλάκι. Εδώ το Vivo έχει πιο έντονα χρώματα, βλέπετε το κίτρινο. Συνήθως είναι πιο έντονα τα χρώματα του Vivo και πιο φυσικά του Mi 11 Ultra, γιατί είναι ενεργοποιημένο το AI και στα δύο. Αλλά το κόκκινο από ό,τι βλέπουμε είναι πιο έντονο στο Mi 11 Ultra. Δεν ξέρω για ποιο λόγο, αλλά ok. Θέμα λεπτομέρειας και τα δύο πολύ καλά. Ίσως ένα κλικ καλύτερο εδώ στο αεράκι που λέει το Mi 11 Ultra. Για πάμε παρακάτω. Εδώ βλέπετε το Clown Dogs που λέει πινακίδα λίγο ελαφρώς πιο sharp εδώ στο Vivo X70 Plus, αλλά όχι κάτι το τραγικό. Και ένα κλικ θορυβάκι εδώ στο Mi 11 Ultra. Πολύ κοντά όλες φωτογραφίες τη μέρα. Βγάζουν όλη τη δύναμη του κάθε φακού. Εδώ βλέπουμε πιο έντονο το μαύρο στο Mi 11 Ultra και λίγο πιο sharp εδώ. Μάλλον το έχει πιέσει καλύτερα στο focus εδώ παρά στο Vivo. Ok, δεν είναι. Κατά τα άλλα διαφορές δεν βλέπουμε. Λίγο πιο έντονα εδώ τα φώτα, ενώ στο Vivo πιο καλά μπαλανσαρισμένα λόγω του coating, του τζαμίου του ειδικού που έχει βάλει η Zeiss και έχει κάνει καλή δουλειά. Εδώ θα δούμε τώρα πάλι. Βλέπετε κροπάρω το ίδιο, έτσι, για να μην έχουμε τίποτα θέματα, γιατί κυκλοφορούν πολλά κανάλια που είναι fake, έχουν fake υλικό. Κατά τα άλλα ο κόσμος φαίνεται να τους στηρίζει παραπάνω. Δεν πειράζει, εμείς θα συνεχίσουμε αυτό που κάναμε, γιατί το γουστάρουμε και τα αγαπάμε, και από εκεί και πέρα όποιος θέλει μαζί μας να βοηθήσει. Εδώ στο P είναι πιο καθαρό του Vivo. Εδώ βλέπετε έχει πετάξει θόρυβο το Mi 11 Ultra, που το Vivo εδώ
το έχει κουμαντάρει καλύτερα. Εδώ δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι να πω. Ξεκάθαρα καλύτερο focus το Vivo από το Mi 11 Ultra. Εδώ θα έλεγα σχεδόν ίδιες. Ναι. Λίγο πιο έντονα πάλι τα χρώματα του Vivo. Μόνο αυτό. Εδώ για να δούμε. Εδώ διάκριση των λουλουδιών. Του φίλου μάλλον. Πολύ καλύτερα αποτυπωμένα στο Vivo. Πιο sharp. Αλλά μωρόχρωμα το και τα δύο. Εδώ είναι με zoom. Εδώ ο γατούλης, λογικά εφόσον είναι με zoom, θα πρέπει να είναι αρκετά καλύτερο το... Ναι, και όντως το Mi 11 Ultra έχει πιο καλή λεπτομέρεια, ενώ το Vivo το έχει κάνει πιο soft, για να μην χαλάσει τη φωτογραφία, να το πούμε έτσι. Εδώ πάλι βλέπουμε αυτό που λέγαμε πριν σαν ξεθόριασμα του Mi 11 Ultra, ενώ εδώ όχι, στο Vivo. Αλλά βλέπετε, εδώ η κολόνα π.χ. στο Vivo είναι προς το κίτρινο χρώμα απόχρωση, εδώ είναι προς το πιο ψυχρό. Όπως συνήθως πάνε και τα δύο κινητά έτσι. Το Mi 11 Ultra στο πιο ψυχρό, το Vivo στο πιο θερμό. Από λεπτομέρεια δεν είχαμε κάποια διαφορά. Εγώ προσωπικά, ό,τι σας λέω είναι προσωπική μου γνώμη και το τι βλέπω στον υπολογιστή και όχι σε κινητό. Γιατί εκεί βλέπεις καλύτερα και πιο σωστά αν πετάει θόρυβο, λεπτομέρεια, όλα αυτά. Για πάμε εδώ. Ξεκινάμε νυχτερινές. Εδώ βλέπουμε πάλι, ναι, θα έλεγα λίγο καλύτερο το Vivo. Λίγο καλύτερο. Αν πάμε εδώ πάνω θα δούμε ότι το Mi 11 Ultra έχει βγει εκτός focus, πράγμα που δεν στέκει γιατί κανονικά θα πρέπει, είναι μικρό το πλαίσιο, θα πρέπει όλο να το πιέσει σε focus. Εδώ είμαστε. Πάμε να δούμε πως βλέπουν φως και πως βγάζουν λεπτομέρεια. Εδώ βλέπετε το Vivo, αρκετά καλύτερη λεπτομέρεια στην καρέκλα και στο δέντρο. Εδώ. Και εδώ το Mi 11 Ultra έχει το κλασικό θέμα με το βάθος που χάνει το focus και τα σμουθάρει όλα, χάνει και τη λεπτομέρεια το όχι μόνο σμουθάριμα. Και εδώ πάλι πιο sharp το Vivo, με διαφορετικό χρώμα βέβαια, μια απόχρωση πιο κίτρινη και εδώ πιο ψυχρή το Mi 11 Ultra. Εσείς κάντε ένα subscribe να βοηθήσετε λίγο το κανάλι και θα έρθει και άλλο συγκριτικό με δύο mid-range συσκευές. Η μία είναι κινέζικη, η άλλη είναι ευρωπαϊκή, βέβαια πάλι κατασκευής Κίνας. Πολύ δυνατό. Το μόνο που θα σας πω είναι ότι το ένα είναι το Oppo Find X3 Neo και είναι πάρα πολύ καλό σε κάμερα, έχει γονατίσει πολλά κινητά ακριβά και ας πονάει κάποιους. Εμείς εδώ λέμε την αλήθεια αντικειμενικά και τίποτα παραπάνω, δεν πληρωνόμαστε ούτε βγαίνουμε όπως μερικοί που τα παίρνουν αμυδρά και λένε κάποιες εταιρείες ότι είναι η top, αυτή και άλλη καμία. Εμείς βρίσκουμε τα λάθη τους. Και στους YouTubers, σαν ερασιτέχνης δεν πειράζει, και στους YouTubers και στα κινητά που θεωρούν ότι είναι top. Ο καθένας είναι ελεύθερος να κάνει όπως θέλει, έτσι εννοείται. Δεν το συζητάμε. Πρέπει κάποιον να ακολουθήσουν για να ακούνε τις εντολές. Εμείς δεν ακούμε τις εντολές, ακούμε την πραγματικότητα, βλέπουμε μάλλον την πραγματικότητα και αντικειμενικά. Και με αποδείξεις. Χωρίς μπλα μπλα και απλά τα λέμε και τέρμα. Αυτό είναι. Λοιπόν, βλέπετε εδώ λίγο πιο έντονα πάλι τα χρώματα του Vivo, αλλά πίσω στο δέντρο έχει χαθεί λεπτομέρεια από το Mi 11 Ultra, ενώ το Vivo την έχει κρατήσει πολύ καλύτερα. Εδώ ένα θεματάκι με το HDR στο Mi 11 Ultra, το έχει κάψει εδώ άσπρο, ενώ εδώ το έχει κουμαντάρει κάπως καλύτερα, όπως πάλι το έχει σοφτάρει εδώ όλο το Mi 11 Ultra.
ενώ εδώ είναι πιο sharp. Εδώ βλέπουμε τι δουλειά κάνει το coating στα flare, στις αντανακλάσεις δηλαδή. Πολύ καλύτερη λεπτομέρεια το Vivo και καλύτερο φωτισμό. Εδώ βλέπουμε και τη λεπτομέρεια, εδώ το έχει χάσει το Mi 11 Ultra. Συνήθως εκεί είναι το θέμα του. Αν το φτιάχναν αυτό θα ήταν τρομερό. Αν φτιάχνει το focus βάθος, το πεδίο βάθος, πώς να το πούμε. Εγώ τα λέω απλά λιτά και απέριτα όπως ξέρω και όπως γνωρίζω. Για να καταλαβαίνει και ο κόσμος και μου έχει και εμένα πιο εύκολο. Οπότε εντάξει. Κλάει. Εδώ βλέπουμε το Vivo πάλι έχει κρατήσει καλύτερη λεπτομέρεια και μπροστά στα φύλλα εδώ, αλλά και πίσω εδώ στα μηχανήματα. Αυτή είναι η διαφορά του. Κατά πολύ όμως. Εκτός από τα φώτα. Βλέπετε τα έχει κάψει εδώ, ενώ εδώ πολύ καλύτερα. Και εδώ Supermoon. Ποιος θα το περίμενε ότι το Vivo θα ήταν καλύτερο στο Supermoon. Και όμως έβγαλε παραπάνω λεπτομέρεια σε αυτή την εικόνα. Μπορεί, δεν νομίζω ότι κουνήθηκε, αλλά εντάξει. Το ότι στέκεται δίπλα του το Vivo έστω στα ίσια ή έστω και αν είναι και λίγο παρακάτω πάλι είναι αρκετό. Πάμε εδώ. Πινακίδες. Το πρώτο που βλέπουμε έχει χάσει εδώ τη λεπτομέρεια. Εδώ είναι πολύ καλύτερα. Να το και στο δέντρο. Καμία σχέση. Και αυτή η πινακίδα καμία σχέση. Όπως και εδώ μπροστά. Βλέπετε τις διαφορές. Οι μηχανές πάλι καλύτερη λεπτομέρεια στο Vivo. Εδώ είναι με zoom το βράδυ. Ενώ αρχικά δείχνει το Vivo ότι είναι καλύτερο, πιο sharp. Όμως είναι πιο καθαρό το Mi 11 Ultra, γιατί είναι πιο soft και έχει κρατήσει καλύτερα θόρυβο και αυτά και δεν έχει. Ενώ εδώ έχει πετάξει το θορυβάκι το Vivo. Στο zoom δεν νομίζω ότι έχει κόντρα το Mi 11 Ultra. Με το συγκεκριμένο, έτσι, με το Vivo μιλάμε πάντα που έχουμε τώρα. Και εδώ πάλι βλέπετε διαφορές. Το Vivo εδώ πιο sharp. Και η τελευταία μας που θα είναι αυτό το σημείο. Πρώτο σημείο, φώτα. Πολύ καλύτερα στο Vivo. Βλέπετε. Και εδώ πάλι φώτα και δέντρο. Και πάλι εδώ η πινακίδα. Όπως και εδώ. Εδώ έχει σμουθάρει. Ενώ εδώ έχει καλύτερη λεπτομέρεια. Εδώ βλέπετε τις διαφορές. Λοιπόν, αυτό ήταν το βιντεάκι μου. Πιστεύω να σας άρεσε. Μείνετε συντονισμένοι. Έρχεται και το επόμενο, όπως σας είπαμε. Είναι Oppo Find X3 νέο. Ένα δυνατό καμερικά κινητό. Όπως έχω και άλλα με το ίδιο κινητό. Τσεκάρετε τα, είναι και με Pixel, είναι και με Vivo. Ευχαριστώ πολύ που είδατε το βίντεο. Μείνετε μαζί μας, κάντε ένα subscribe και γράψτε μου και ένα σχόλιο ποιο νομίζετε ότι είναι πιο καλό για σας. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.